Εξάρα μηχανή έχουμε κάνει μία μετατροπή για να μπορέσουμε να την τηλεχειρίσουμε σε εισαγωγικά από μακριά τον γκάζι ηλεκτρονικά, ηλεκτρονική ρύθμιση του γκαζιού θα λέγαμε. Η όλη κατασκευή εξαρτάται από αυτόν εδώ τον μηχανισμό, τον οποίο μπορούμε να τον προμηθευτούμε από τα μαγαζιά που πουλάνε για τηλεκατευθυνόμενα είδη. Έχουμε φτιάξει μια βασούλα, μάλλον έχουμε διαλέξει το τρόπο να στερεωθεί σε τέτοιο σημείο, ώστε να έχουμε λιγότερες τριβές κατά την έλξη του μηχανισμού. Αυτός ο μηχανισμός έχει μία έλξη γύρω στα 4 κιλά. Υπάρχουν και άλλοι που είναι πολύ πιο δυνατοί. Και προσπαθούμε να είναι αυτό εδώ όσο το δυνατόν πιο ίσιο. Διάλεξα σειρματόσχηνο για να ενώσω την πεταλούδα του καρμπυρατέρ με το μοτέρ, ώστε να μπορεί να πάρει την οποιαδήποτε κίνηση γίνεται ανάποδα όταν θελήσουμε να κουμπώσουμε το αξονάκι ώστε να χρησιμοποιήσουμε το χειρόγκαζο σε περίπτωση που πάθει κάποια βλάβη. Ας κάνουμε μια δοκιμή, να δούμε πώς δουλεύει και να βάλουμε μπροστά. Στην όλη η ιστορία έχουμε φτιάξει ένα φυσάκι, γιατί τη μηχανή δεν την αφήνουμε ποτέ πάνω. Το κουμπώνουμε και έχουμε φτιάξει και αυτό το κουτάκι, που στην ουσία αυτό θα το έχουμε εκεί που πιλοτάρουμε. Υπάρχει η ένδειξη εδώ και με αυτό εδώ τον τρόπο διαπιστώνουμε τη μεταβολή που κάνει ο μηχανισμός στο καρμπυρατέρ. Αυτό εδώ το κουτάκι περιέχει μέσα την πλακέτα, η οποία είναι για οδήγηση αυτού εδώ του οδομηχανισμού, όπως και ένα μετατροπέα 12 σε 5 βολτ, διότι αυτός ο μηχανισμός δουλεύει με 5 βολτ. Θα κάνουμε μια προσπάθεια, τη βάλουμε και μπροστά για να δούμε και πώς δουλεύει στην πράξη. Όπως βλέπουμε εδώ, μπορούμε να του δώσουμε όσο γκάζι θέλουμε, αλλά επειδή έχει νεκρά και είναι στερεωμένη και σε βάση, δεν το μπορούμε. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι. Αυτό εδώ είναι το κυκλωματάκι μας, ελπίζουμε να δουλέψει σωστά. Και εκείνο τώρα που θα ήθελα να σας δείξω είναι για αυτό εδώ το αξονάκι, το οποίο μόλις το ξελασκάρουμε λίγο από εδώ, μπορούμε να το κουμπώσουμε στην ειδική θήκη που υπάρχει. Όπου μπορούμε να βάλουμε το μπρατσάκι αυτό, να το ευθυγραμμίσουμε εδώ. Και έτσι έχουμε επαναφέρει, σε περίπτωση που πάθει κάποια βλάβη αυτό,